Σήμερα θα σας κάνω μια βουτιά στο χρόνο. Θα πάμε στο πίσω στο 1987. Όλη η Ελλάδα εκείνη τη χρονιά θα γιορτάζει το Ευρωπαϊκό Πρωτάθλημα Μπάσκετ. Είναι Ιούνιος, νομίζω 14 Ιουνίου του 1987, αν δεν κάνω λάθος. Και είναι όλες τις επάλξεις και τα επόμενα χρόνια πραγματικά θα είναι στα γήπεδα, είτε στις οθόνες τους. Ήταν εξαιρετικά χρόνια. Ωστόσο, τον ίδιο μήνα, λίγες μέρες μετά, στα κάτω Πατήσια, θα βρεθεί ένα τεμαχισμένο σώμα μιας γυναίκας. Ας πάρουμε λίγο την ιστορία από την αρχή. Ένας συλλέκτης γραμματοσύμου θα βρεθεί στην περιοχή. Ξημερώματα, προφανώς ο άνθρωπος για να έχει την ηρεμία του για να ψάξει το υλικό που θέλει για τη συλλογή του, ανοίγει κάδους. Μέσα σε μία από αυτές τις μαύρες σακούλες που βρίσκει, βλέπει ένα κομμάτι κρέας, κοιτάει καλύτερα και συνειδητοποιεί ότι δεν είναι απλά ένα κομμάτι κρέας, είναι ένα γυναικείο σώμα, ένα εγκέφαλο γυναικείο σώμα. Σοκαρισμένος ο άνθρωπος τηλεφωνεί στην αστυνομία, έρχεται η αστυνομία και εκεί αρχίζει μία από τις σκληρότερες υποθέσεις στην ιστορία της Ελλάδας. Το όνομα της γυναίκας, Ζωή Ζωζό Γραμμανή, ετών 18. Δολοφονήθηκε το σύζυγό της, τον 27χρονο Παναγιώτη Φραντζή. 11 κομμάτια. 11 κομμάτια θα δημοσιευθούν σε φωτογραφίες από το πάκο του νεκροτομείου, σε μια εποχή που ακόμα ο τύπος ήταν αρκετά σκληρός και δεν υπήρχε περιορισμός στο τι πρέπει να βγαίνει προς τα έξω και τι όχι. Θέλω λίγο να γνωρίσουμε αυτά τα παιδιά. Παναγιώτης Φραντζής, φοιτητής σε ΣΟΕ. Πρόκειται από μια ευκατάστατη οικογένεια, έχουν βιοτεχνία ενδυμάτων. Ο ίδιος δουλεύει ως πλασιέ στην οικογενειακή επιχείρηση και ταυτόχρονα σπουδάζει. Η μητέρα του ήταν μουσικός. Τα άλλη πλευρά έχουμε τη Ζωή. Ζωή Ζωζό Γραμμανή. Είναι φοιτήτρια λυκείου, είναι πολύ εντυπωσιακή, είναι πολύ ωραία κοπέλα. Ο πατέρας της είναι συνταξιούχος εφοριακός, η μητέρα της οικιακά. Όλο οκ μέχρι εδώ. Εντάξει, είναι νεαρά τα παιδιά, το καταλαβαίνουμε, όμως μην ξεχνάμε ότι πάμε κάποιες δεκαετίες πίσω, είναι άλλες εποχές. Τα παιδιά λοιπόν γνωρίζονται τον Οκτώβρη του 1985. Το σχολείο του Ζωζό, στο 8ο Λύκειο στη Πλατεία Κολιάτσου, και εκεί κοντά είναι και το γραφείο του Παναγιώτη. Σε μια καφετέρα λοιπόν, εκεί πέρα απ' έξω, το ζευγάρι γνωρίζεται. Ο Παναγιώτης νομίζω είναι έρωτας με την πρώτη ματιά. Είναι εδώ. Είναι ραβωνιασμένος, να το πούμε, ωστόσο, 5 χρόνια, αλλά ήταν ραβωνιασμένος χθες. Σήμερα είναι ερωτευμένος. Χωρίζει και είναι με τη Ζωζό. Μέχρι το καλοκαίρι του επόμενου έτους την ακολουθεί, θέλει να είναι μαζί. Φτάνει μέχρι και εκεί που κάνουν τις οικογενειακές τους διακοπές, στην Αύπακτο, και έχει σοβαρό σκοπό το αγόρι, είναι ερωτευμένο λέμε, και κάνει πρόταση γάμου τον πατέρα της. Τα παιδιά είναι μαζί, μαλώνουνε, έχουν εντάσεις, είναι το νερό της ηλικίας, 18 χρονών, βασικά δεν ήταν ακόμα τότε 18 χρονών η κοπέλα, ήταν μικρότερη. Όλα καλά, αλλά υπάρχει ένα σημείο στο οποίο δεν συμφωνούν ακόμα και εγώ την καταλαβαίνω λίγο την Ζωή σε αυτό το σημείο. Δεν ήθελε να προχωρήσουν, δεν ήθελε να κάνει έρωτα με τον Παναγιώτη, γιατί ήθελε αυτό το πράγμα να το κάνει μετά το γάμο με τον άνθρωπο που θα ήταν μία ολόκληρη ζωή. Πάρα πολύ ωραία ρομαντική σκέψη. Ο Παναγιώτης απ' την άλλη είναι επίμονος και το ζευγάρι χωρίζει. Έχει λοιπόν ένα χόμπι ο Παναγιώτης, μάλλον να αραβωνιάζεται. Με το που χωρίζει λοιπόν βρίσκει μια κοπελιά και αραβωνιάζεται. Πιάνει αυτό στη Ζωή? Πιάνει. Με το που μαθαίνει αυτό η Ζωή, η ζήλια χτυπάει κόκκινο, επιστρέφει στον Παναγιώτη, του ζητάει να χωρίσει και να παντρευτούνε. Και αυτό γίνεται. Το ζευγάρι το Δεκέμβριο του 1986 παντρεύεται.
θύσταται σε δικό του διαμέρισμα κοντά στο σπίτι της οικογένειας Φρατζή. Τα παιδιά, ωστόσο, συνεχίζουν αμύωτα τις εντάσεις. Είναι και τα δυο σε πολύ νεαρή ηλικία και δυστυχώς είναι σε άλλη φάση ζωής. Η Ζωζό μόλις έχει τελειώσει το σχολείο. Θέλει να βγει, να διασκεδάσει, να ζήσει. Ο Παναγιώτης αρχίζει μάλλον να μπαίνει στο επόμενο κομμάτι της ζωής του, που είχε να κάνει με οικογένεια, με παιδιά, με δουλειά, καριέρα. Είχε αρχίσει να ηρεμεί. Πέρα από αυτό, ο Παναγιώτης ζηλεύει τη ζωή. Θεωρεί ότι η ίδια έχει μια μεγάλη ιδέα για τον εαυτό της και ότι της αρέσει να τραβάει τα βλέμματα. Το κάνει μεγάλη επιτυχία άλλωστε. Το ζευγάρι επίσης είχε ένα λίγο καυτό στοιχείο στη σχέση του. Από την έρευνα που έκανα, πολλοί ανέφεραν ότι τους άρεσε να έρχονται σε ένταση και μετά καταλήγαν να κάνουν ένα έντονο σεξ. Τώρα, αν δεν ξέρεις τα όρια, δεν παίζεις με τα όρια. Είναι θολά νερά. Πάμε τη βραδιά του φόνου. 24 Ιουνίου 1987. Το ζευγάρι μας είναι έξω για παγωτό. Για ακόμη μια φορά καυγαδίζει, γιατί η Ζωή θέλει να βγει έξω να πάει μετά για ποτό, δεν θέλει να μείνει μόνο στο παγωτό. Είναι 18 ρε γαμώτο, μόλις ενηλικιώθηκε, δεν θέλει να γυρίσει σπίτι, το έκανε τόσα χρόνια. Ο Παναγιώτης απ' την άλλη, και με το δίκιο του να το πούμε όμως, γι' αυτό, θα δουλεύει αύριο, είναι κουρασμένος. Δεν θέλει να συνεχίζει για ποτό, πέρασε ωραία μαζί με τη Ζωή, έχει αρχίσει να μπαίνει στο πιο οικογενειακό mood. Άλλη φάση. Γυρίζουν σπίτι. Προφανώς όλη διαδρομή καυγάδες, ο Παναγιώτης πηγαίνει να παρκάρει το αυτοκίνητο. Η Ζωή ανεβαίνει πάνω κρεπισμένη, κλειδώνει την πόρτα. Επιστρέφει ο Παναγιώτης, πάει να μπει, βρίσκει την πόρτα κλειδωμένη. Χτυπάει τίποτα. Τον αγνοεί με μεγάλη επιτυχία. Σκέφτεται ότι αν κατέβει κάτω και πάει στο περίπτερο, ίσως την πάρει τηλέφωνο και απαντήσει και να τα βρούνε μέσω τηλεφώνου για να ανέβει σπίτι, να μπει στο σπίτι του. Το κάνει, η Ζωή δεν απαντάει το τηλέφωνο. Ξαναγυρνάει, συνεχίζει να χτυπάει την πόρτα. Κάποια στιγμή η Ζωή αποφασίζει να του ανοίξει. Ο καυγάς συνεχίζεται εντός των τυχών. Φτάνουν στα ωριά τους, έρχονται πιο κοντά, υπάρχει μια εκτόνωση, κάνουν λοιπόν σεξ, τελειώνει, σε 15 λεπτά μαλώνουν. Η Ζωή το χαρακτηρίζει ανίκανο, όπως λέει ο Παναγιώτης αργότερα. Η ένταση ανεβαίνει κατακόρυφα, αρχίζουν οι προκουσιές, τις παλιάρες, τις μπρώχνει, πέφτει και χτυπάει το κεφάλι της στην άκρη του κρεβατιού, ακαριαίος θάνατος, δηλώνει ο Παναγιώτης αργότερα. Συνειδητοποιεί ότι είναι νεκρή. Είναι σοκαρισμένος, είναι τρομαγμένος. Τι θα κάνει τώρα, να πάρει την αστυνομία? Όχι. Να πάρει κάποιον να το βοηθήσει? Όχι. Έχει ένα πτώμα. Το πηγαίνει στη φανιέρα. Το πτώμα είναι μεγάλο. Η Ζωή μας ήταν και ψηλή. Πρέπει να βρει μια λύση. Ποια είναι αυτή? Πρέπει να το μικρύνει. Μέσα στην πανιέρα της αφαιρεί το μπλουζάκι. Της αφαιρεί το μπλουζάκι και παίρνει ένα σφυράκι και ένα κριτικό μαχαίρι και αρχίζει και κόβει. 3 ώρες έκοβε. Έκοβε, όπως δήλωσε ο ίδιος, έκανε μετό και συνέχιζε. Η μυρωδιά του αίματος ήταν διάχυτη παντού μέσα στο χώρο. Ήταν η χειρότερη νύχτα της ζωής του, όπως δήλωσε. Την αγαπούσε. Αλλά δεν μπορούσε να παραδοθεί. Ο ιδιοδικαστής θα τονίσει ότι πραγματικά ήταν επαγγελματικός ο τρόπος που το έκανε. Αφαιρέθηκαν τα χέρια, αφαιρέθηκε το κεφάλι, κορμός. Δεν ήθελε να αναγνωριστεί, οπότε αφαίρεσε τη μύτη, έβγαλε τα μάτια,
τα αυτιά, έκοψε τα μαλλιά. Αποφάσισε ότι τα κομμάτια αυτά θέλει να τα βάλει σε ξεχωριστές σακούλες, ώστε να τα μοιράσει σε διαφορετικούς κάδους. Μέσα σε αυτές τις σακούλες έβαλε και προσωπικά αντικείμενα που προφανώς φορούσε εκείνη τη μέρα, κάποιο μπλουζάκι, κάποιο εσώρουχο. Πηγαίνει σε σακούλες στο πορτμπαγκάζ. Τα περισσότερα κομμάτια τα πηγαίνει σε κάποιο κάδο, κεντρικό κάδο του Δήμου Αθηναίων, οδός Ηλιανού, κοντά στο σπίτι του. Εκεί αφήνει τις περισσότερες σακούλες, τις υπόλοιπες σε κοντινούς κάδους. Το κεφάλι δε θα πάει μέχρι την εκκλησία του Αγίου Παντελεήμωνα στις Αχαρνές και θα αφήσει εκεί κοντά σε έναν κάδο. Πρέπει να επιστρέψει τώρα, το σπίτι γίνεται χαμός. Δεν μπορεί να έφυγε έτσι και να άφησε ένα χαμό πίσω, όχι. Πρέπει να καθαρίσει το αίμα. Είναι παντού. Πλένει τα ρούχα, καθαρίζει το σφυράκι, τα πατώματα, τα σεντόνια, όλα. Σχολαστικά. Το μαχαίρι δε το πετάει στον Πειραιά. Αργότερα οι βατραχάνθρωποι προσπάθησαν να το βρούνε, δεν τα κατάφεραν. Το στρώμα είχε αίμα πάνω. Δεν μπορούσε να το βγάλει εκεί, γύρισε στο στρώμα από την άλλη πλευρά. Ήταν έτοιμος. Την άλλη μέρα ξύπνησε και ήταν έτοιμος να πάει στη δουλειά του. Το σχέδιό του όμως χάλασε από το συλλέκτη γραμματοσύμων κύριο Βουζίκα. Όταν βρήκε τις σακούλες, τις ανοίγει, βλέπει ένα κρέας που θεωρεί ότι είναι χοιρινό, κοιτάει λίγο καλύτερα γιατί κάτι του φάνηκε παράξενο και βλέπει μία λεκάνη γυναικείου σώματος. Σοκαρισμένος ο άνθρωπος επικοινωνεί με την αστυνομία, μαζεύεται κόσμος τριγύρω, βρίσκουνε τα περισσότερα κομμάτια στο συγκεκριμένο κάδο, συνεχίζουν την έρευνα στην περιοχή, βρίσκουν και τα υπόλοιπα. Λείπει το κεφάλι, δεν μπορούν να αναγνωρίσουν το σώμα. Ο Φραντζής μαθαίνει ότι έχουν βρεθεί τα κομμάτια. Ο ιατροδικαστής ήδη παλεύει να τα συναρμολογήσει. Ο Φραντζής την ίδια στιγμή μιλάει με τον δικηγόρο του. Τον συμβουλεύει να παραδοθεί. Το κάνει. Το κάνει και δηλώνει ότι αυτός είναι που τεμάχισε τη γυναίκα του, αλλά δεν θα παραδεχτεί ποτέ ότι αυτός φταίει για το θάνατό της. Θα επιμείνει μέχρι το τέλος ότι χτύπησε και πέθανε ακαριέα, ότι έπεσε και πέθανε ακαριέα. Το λάθος του ήταν ότι δεν έμεινε ψύχρεμος και τεμάχισε το σώμα της. Όταν δεν το ρωτάνε πώς το κατάφερε τόσο καλά, θα απαντήσει με μια ψυχρότητα. Δεν είναι και τόσο δύσκολο. Χτυπάς κλειδώσεις. Δεν χρειάζεται να δουλεύεις σε κρεοπολείο για να το ξέρεις. Είναι σοκαριστικό. Αυτός δεν είναι ένας άνθρωπος που θρηνεί. Τους ζητάει να τους δείξει πού είναι το κεφάλι και τους πηγαίνει έξω από την εκκλησία του Αγίου Παντελεήμωνα. Ευτυχώς εκείνη τη μέρα είχαν απεργία και δεν είχαν μαζευτεί ακόμα τα σκουπίδια, βρίσκουν το κεφάλι. Η δίκη ξεκινάει. Η δίκη ξεκινάει το Σεπτέμβρη του 1988. Ο ίδιος, μες στη δίκη κατά τη διάρκεια μάλλον, θα καταρρεύσει. Μέσα σε λυγμούς θα δηλώνει ότι την αγαπάει ακόμα, ότι δεν θα σκότωνε ποτέ τη ζωή, ότι δεν είναι δολοφόνος, απλά δεν θα συγχωρήσει ποτέ στον εαυτό του που εκείνη τη στιγμή τα έχασε και προσπάθησε να εξαφανίσει το πτώμα γιατί φοβήθηκε και δεν ήξερε τι να κάνει. Η ιατροδικαστική έρευνα ωστόσο έχει άλλη άποψη. Ο θάνατος προήλθε από στραγγαλισμό. Το σώμα δείχνει ότι ο θάνατος προήλθε από στραγγαλισμό. Και στο σώμα του ακόμα υπάρχουν σημεία από άμυνα. Οπότε η ζωή αμήνθηκε. Η ζωή πρόλαβε να αμυνθεί για λίγο πριν ξεψυχήσει. Ο ίδιος δεν θα το αποδεχτεί ποτέ. Στην εκκρεματική διαδικασία οι συγγενείς θα προσπαθήσουν να το λιντσάρουν. Η απόφαση θα βγει λίγες εβδομάδες μετά, 1η Οκτωβρίου 1988. Ισόβια κάθριξη, ανθρωποκτονία, αποπρόθεση και 2 χρόνια εξτρά για περίβληση νεκρού. Ο Φραντζής καταδικάστηκε σε ισόβια κάθριξη κατά πλειοψηφία 5-2. Οι δύο που μειοψήφισαν είχαν τηθεί τη θανατική ποινή. Δεν είχε καταργηθεί ακόμα τότε. 18 χρόνια έμεινε μέσα, από αυτά τα 11 ήταν στις φυλακές Κορυδαλλού. Τα
Τα υπόλοιπα χρόνια είχε βρεθεί σε διαφορετικά σοφρονιστικά ιδρύματα, πέρασε από τις φυλακές της Κέρκυρας, ετήθηκε, πήγε στις φυλακές της Κρήτης. Κατάφερε να πάρει το πτυχίο του στην ΑΣΟΕ. Έκανε αίτηση περί εκπαιδευτικών αδειών και εγκρίθηκε. Επίσης αιτήθηκε 3 φορές και η φόρον απόλυση. Το δικαστικό συμβούλιο δεν το ενέκρινε. Και καλά έκανε. Ο Φρατζής, ο πατέρας Φρατζής, 18 χρόνια είχε χτυπήσει οποιοδήποτε πολιτικό γραφείο μπορούσε να βρει, οποιοδήποτε οργανισμό μπορούσε να βρει, δηλώνοντας ότι ο γιος του είναι αθώος, ότι καταδικάστηκε άδικα. Πέθανε ένα μήνα πριν βγει από τη φυλακή. Οι γονείς της ζωής πέθαναν λίγα χρόνια αργότερα. Ο ίδιος είχε μια δεύτερη ευκαιρία. 45 του ήταν ελεύθερος. 45 του βρήκε μια γυναίκα, ξαναπαντρεύτηκε, έκανε 2 παιδιά, ζει σε μια επαρχιακή πόλη λίγο έξω από την Αθήνα, έχει δικιά του επιχείρηση, ασχολείται ερασιτεχνικά με τη μουσική. Η μητέρα του ήταν καθηγήτρια πιάνου. Η ζωή. Ποια ευκαιρία έχει η ζωή, γιατί η ζωή, όλος αυτός ο καυγάς, όλη αυτή η ένταση ήταν γιατί πραγματικά ήθελε να ζήσει. Δεν είχε την ευκαιρία να ζήσει. Θα σας δω στο επόμενο βίντεο.